Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα το θέμα μας είναι ο μπακαλιάρος σκορδαλιά. Ο μπακαλιάρος είναι πλούσιος σε λιποδιαλυτές βιταμίνες όπως είναι η Α, η D, η K και η Ε, που συμβάλλουν στην υγεία των ματιών, των οστών και των μυών. Επίσης είναι πλούσιος σε σελήνιο, φόσφορο, μαγνήσιο, βιταμίνη B12 και σίδηρο, τα οποία όλα αυτά τα θρεπτικά συστατικά είναι καρδιοπροστατευτικά. Επίσης, να μην ξεχάσουμε όμως και την υπέροχη πεντανόστιμη σκορδαλιά μας. Χάρη στο σκόρδο και το ελαιόλαδο που περιέχει, έχει αντιϊκές και αντιβακτηριδιακές ιδιότητες. Επίσης, είναι πλούσιο σε μονοακόρες στα λιπαρά οξέα και εάν τη φτιάξουμε δηλαδή με πατάτα αντί για ψωμί, τότε κερδίζουμε και βιταμίνες B12 και, έτσι, και βιταμίνη C επίσης με την πατάτα. Οπότε μπορείτε να χαρείτε και να απολαύσετε αυτό το υπέροχο γεύμα που το τρώμε και μία φορά το χρόνο, συνήθως την 25η Μαρτίου, χωρίς τύψεις, αρκεί να μου προσέξετε λίγο τις ποσότητες. Ποσότητες φίλοι μου, ποσότητες, προσοχή. Φιλάκια!